Υπήρξε κανένα δημοσίευμα τώρα το τελευταίο καιρό που λίγο σε πείραξε? Κάτσε να σκεφτώ. Νομίζω ότι αυτό το καλοκαίρι μασίσαμε λίγο την καραμέλα του χωρισμού, Γιατί πιστεύω ότι αυτό γίνεται. Νομίζω ότι έχει κάποιος μπροστά του ένα μπολ με καραμέλες και τις έχει ονοματίσει και λέει αυτό είναι χωρισμός Μακρυπούλια, έγκυος Μακρυπούλια, χωρίζει ο Αρναούτογλου και ούτε ο καθεξής. Και λέει ποια καραμέλα θα μασίσω σήμερα. Δεν αναστατώνομαι πια. Πιο πολύ καμιά φορά λίγο έτσι εκνευρίζομαι όταν διαβάζω δημοσιεύματα που υποτίθεται ότι εγώ έχω απαντήσει. Βγαίνει έτσι προς τα έξω ο τίτλος και ανοίγεις μέσα και είναι το κοντινό περιβάλλον, το γνωστό. Αν το ξέρεις. Εγώ εσύ, αν το ξέρω, το φιλικό περιβάλλον. Το φιλικό, κοντινό, πολύ περιβάλλον. Εκεί λίγο ξέρεις, γιατί φαίνεται σαν να το έχω πει εγώ. Αλλά δεν ασχολούμαι πια με αυτά. Θέλω να σου πω ότι δεν έχω χωρίσει ούτε 5 λεπτά. Δεν έχεις χωρίσει ούτε 5 λεπτά. Ούτε 5 λεπτά. Τι ωραίο που ήταν αυτό που είπα. Την απιστία τη συγχωρούσες? Όχι τώρα, πια μεγαλώσαμε.